Αγαπητά μου παιδιά, σας εύχομαι ολόψυχα καλές διακοπές. Εγώ είμαι ο Νικόλας. Θέλω να σας διηγηθώ τις διακοπές μου. Αργά, παιδιά μου, πιο ήρεμα. Νικόλα, καλές διακοπές. Μαρία Ντουίζ, δέχεσαι να παντρευτείς τον Νικόλα που είναι πλοίαρχος του πολεμικού ναυτικού και βγάζει πάρα πολλά λεφτά? Ναι. Ο μικρός Νικόλας πάει διακοπές. Αγαπητή Μαρία Ντουίζ, ελπίζω να περνάς ωραία στις διακοπές σου. Εδώ χιλιακάδα κάθε μέρα. Θα φτιάξει ο καιρός. Σίγουρα. Ο μπαμπάς είναι πολύ χαρούμενος που πάμε διακοπές. Ασήκωτη αυτή η βαλίτσα. Ήδη γνώρισα ένα σωρό φίλους. Δεν με πονάει καθόλου. Άουτς. Παίζω με τους φίλους και περνάμε τέλεια. Μαμά! Το αλάτι παρακαλώ. Dankeschön. Μουστάρδα, το πιπέρι ίσως. Nein, danke. Δεν της δίνεις και την Αλσατία και τη Λορένη επί τη ευκαιρία? Λοιπόν, είναι η πρώτη φορά που έρχεστε εδώ. Ναι, Κοιτάξτε τη γλυκούλικα που είναι! είμαι σίγουρος ότι θα τους παντρέψουμε. Αγαπητή Μαρία Ντουίζ, η αγάπη μας κινδυνεύει. Θα κάνω το παν για να εμποδίσω αυτό το σχέδιο. Μια ταινία του Λορέν Τιράρ. Πρέπει να τους κάνουμε να φύγουν. Αυτός είναι ο σωλήνας του ντους. Και αυτός είναι ο σωλήνας που οδηγεί στον υπόνομο. Θα βάλουμε ένα φίδι στο κρεβάτι τους. Δεν πάει άλλο. Με τρόμαξες. Ας το σε μένα. Ο μικρός Νικόλας πάει διακοπές. Ορκιστείτε πως ό,τι κι αν γίνει δεν θα πείτε ποτέ στους γονείς μου ότι η ιδέα ήταν δική μου. Ορκιζόμαστε! Σύντομα κοντά σας από τη Feel Good.